Δεν είναι λίγες οι φορές όπου τα δίδυμα αδέρφια Αποστόλης και Νίκος Γκουντούλας, αθλητές της κοπηλασίας των ομιλοφύλων θαλάσσης Θεσσαλονίκης, έχουν σημειώσει σημαντικές επιτυχίες. Πληθώρα σε πανελλήνιες, πανευρωπαϊκές αλλά και παγκόσμιες νίκες επισφράγιζαν πάντα την έδοξη πορεία τους. Όμως τον Ιούλιο του 2010 θα συμβεί κάτι που θα αλλάξει την ελληνική ιστορία της κοπηλασίας. Οι Απόστολος και Νίκος Γκουντούλας, μαζί με τους Γιάννη Τσίλη και Στέργιο Παπαχρήστο, καλούνται για πρώτη φορά να εκπροσωπήσουν τη χώρα μας στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα Κοπηλασίας στη βαριά κατηγορία ανδρών, στο αγώνισμα της τετρακόπου άνευ πηδαλιού. Η προετοιμασία τους σκληρή. Εργόμετρο, βάρη και αμέτρητα χιλιόμετρα σε καθημερινή βάση. Ο καιρός όμως θα περάσει γρήγορα. Έτσι, τον Νοέμβριο του 2010 θα βρεθούν στη λίμνη Καραπύρο της Νέας Ζηλανδίας για τους αγώνες. Η ελληνική ομάδα θα περάσει εύκολα όλους τους προημιτελικούς γύρους και θα καταφέρει για πρώτη φορά στην ιστορία της να βρεθεί στον τελικό ανάμεσα στους αίτητους επί σειρά ετών Βρετανούς, τους Γάλλους και τους Νεοζηλανδούς. Και ο τελικός του Παγκοσμίου Πρωταθλήματος ξεκινά. Τα φαβορί θα πάρουν κεφάλι από την αρχή του αγώνα, ενώ η ελληνική ομάδα κινείται με ένα ρυθμό που φτάνει τις 47 κουπιές το λεπτό. ...500 μέτρα και οι διαφορές έχουν αρχίσει να σταθεροποιούνται. Στην πρώτη θέση η Βρετανία και ακολουθούν Γαλλία, Νέα Ζηλανδία, Ελλάδα, Ηνωμένες Πολιτείες και Ιταλία. ...1000 μέτρα, pace race και η ελληνική ομάδα παραμένει στην τέταρτη θέση με το ρυθμό της να μειώνεται στις 37 κουπιές το λεπτό. Σε αυτό το σημείο ακόμα και οι άνθρωποι της κοπηλασίας θα πιστέψουν ότι μένουμε εκτός μεταλλίων. Οι περισσότεροι από εμάς θα βιαστούμε να αποδεχτούμε το γεγονός ότι και μόνο η συμμετοχή μας στον τελικό του Παγκοσμίου Πρωταθλήματος είναι ένα σπουδαίο κατόρθωμα. Όμως οι 4 αθλητές του ελληνικού πληρώματος και ο προπονητής τους γνωρίζουν ότι αυτό είναι μέρος μιας στρατηγικής. Οι Βρετανοί και οι Γάλλοι θα προσπαθήσουν να πάρουν κεφάλι από την αρχή του αγώνα. Αν μπούμε στη λογική του ξέφρενου ρυθμού τους, δεν θα έχουμε καμία ελπίδα. Αν τους ακολουθήσουμε από κοντά σε έναν πιο χαλαρό ρυθμό και εξαπολύσουμε την επίθεσή μας στο τέλος του pace race, τότε θα μπούμε στα μετάλλια. 1250 μέτρα. Το σύνθημα θα δώσει ο Απόστολος. Την επόμενη στιγμή η ελληνική ομάδα αυξάνει το ρυθμό της στις 39 κουπιές το λεπτό. Και ο τελικός μπαίνει στα τελευταία 500 μέτρα. Είναι η στιγμή που η ελληνική επίθεση αποδίδει καρπούς, με το ρυθμό της να αυξάνεται σταδιακά στις 42 κουπιές το λεπτό. Βρετανοί και Νεοζηλανδοί εκτοπίζονται. Σε αυτό το σημείο, ακόμα και ο Βρετανός σχολιαστής θα εκθιάσει την επίθεση των Ελλήνων αθλητών. Όχι μόνο οι Έλληνες μπαίνουν στα μετάλλια, αλλά τερματίζουν στη δεύτερη θέση ακριβώς πίσω από τους Γάλλους. Είναι η πρώτη φορά που η ελληνική ομάδα στέφεται παγκόσμια αργυρή πρωταθλήτρια, εκτοπίζοντας από τη θέση των μεταλλίων τους αίτητους επί σειρά ετών Βρετανούς. Εμείς όλοι, βλέποντας τον Αποστόλη και τον Νίκο Γκουντούλα να είναι παγκόσμιοι αργυροί πρωταθλητές, σαν να δανειζόμαστε κάτι από τη λάμψη τους, λέμε περήφανα, είναι αθλητές μας. Γι' αυτό το μοναδικό προνόμιο που μας χαρίζετε κάθε φορά με τις επιτυχίες σας, Αποστόλη και Νίκο, σας ευχαριστούμε.